Έχοντας ήδη εξετάσει τα σχολικά βιβλία 7 χωρών, γειτονικών μας και μη, στο σημερινό βίντεο επανερχόμαστε για να καλύψουμε μια σημαντική εκκρεμότητα. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα βιβλία μιας χώρας, την οποία όλοι εσείς οι φίλοι του καναλιού ζητάτε στα σχόλια εδώ και πολύ καιρό. Μιλάμε για τη Γερμανία και λόγω του τεράστιου ενδιαφέροντος που παρουσιάζει, ήθελα να έχω την πλήρη εικόνα του πώς οι μαθητές διδάσκονται πράγματα σχετικά με την Ελλάδα πριν φτιάξω το βίντεο και κάπως έτσι απολογούμε για την καθυστέρηση. Πλέον όμως νομίζω πως έχω όλες τις απαραίτητες πληροφορίες και έτσι μπορούμε ακάθεκτοι να μπούμε στο θέμα. Πρώτα μερικές εξηγήσεις. Αρχικά να σας πω ότι η διδακτέα ύλη στα σχολεία της Γερμανίας εξαρτάται από το κρατήδιο στο οποίο υπάγονται. Φυσικά η ομοσπονδιακή κυβέρνηση δίνει τη βασική κατεύθυνση, αλλά οι διατυπώσεις και η μορφή των κειμένων σε κάποιες περιπτώσεις διαφέρουν από κρατήδιο σε κρατήδιο. Επομένως, τα όσα θα σας δείξω αφορούν τα σύγχρονα βιβλία των κρατηδίων που μπόρεσα να βρω. Επίσης, εκτός από τις αναφορές στην Ελλάδα, σκέφτηκα ότι είναι μια καλή στιγμή να δούμε και μερικά πράγματα για το πώς διδάσκεται το ναζιστικό παρελθόν και γενικά ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος στους νεαρούς Γερμανούς στο πλαίσιο της μελέτης που κάνουμε. Οπότε στο σημερινό βίντεο θα δούμε αυτά τα δύο πράγματα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Ο γερμανικός τρόπος διδασκαλίας πηγαίνει μπρος-πίσω στα χρόνια της ιστορίας και οι ιστορικές περίοδοι επαναλαμβάνονται σε πολλές τάξεις του σχολείου, προσθέτοντας επιπλέον πληροφορίες ανάλογα με την ηλικία των μαθητών. Στα βιβλία του δημοτικού δηλαδή, διδάσκεται κυρίως η τοπική ιστορία σε πολύ γενικές γραμμές, με κάπως αόριστες περιγραφές όσον αφορά την παγκόσμια ιστορία, όπως μια μικρή παράγραφος η οποία αναφέρει ότι οι πρώτοι πολιτισμοί δημιουργήθηκαν γύρω από τη Μεσόγειο. Το ζεστό κλίμα και οι ευκολίες που προσέφερε το έδαφος τότε οδήγησαν στη δημιουργία των πρώτων ολοκληρωμένων κοινωνιών, του ελληνικού και του αιγυπτιακού πολιτισμού. Στη συνέχεια πηγαίνουμε στα βιβλία του αντίστοιχου γυμνασίου της Γερμανίας, όπου γίνονται και οι περισσότερες αναφορές στη χώρα μας. Στο βιβλίο της αντίστοιχης τρίτης γυμνασίου υπάρχει ξεχωριστό κεφάλαιο με τίτλο «Αρχαία Ελλάδα, η πρώτη μορφή δημοκρατίας». Στο κεφάλαιο αυτό περιγράφεται με εντυπωσιακά πολλές λεπτομέρειες η οργάνωση των αρχαίων ελληνικών πόλεων κρατών και το πώς αυτή οδήγησε στην ανάπτυξη του πνεύματος. Όπως αναφέρεται σε ένα σημείο, η ιδέα της δημοκρατίας γεννήθηκε στην αρχαία Αθήνα πολύ πριν, αλλά εφαρμόστηκε το 462 π.Χ. Οι φιλόσοφοι των προηγούμενων αιώνων έκαναν φανερή και δίδαξαν σε όλους την ισότητα και έτσι γεννήθηκε στους Αθηναίους η ανάγκη να ζουν ισότιμα με βάση τους νόμους που οι ίδιοι θέσπιζαν. Ενώ λίγο πιο κάτω, σε μια απόπειρα να εξηγηθεί το πώς έγινε αυτό το άλμα στη σκέψη των ανθρώπων, αναγράφεται ότι για 150 χρόνια τα φύλλα που κατοικούσαν στην Αττική είχαν μεταξύ τους συνεχώς διενέξεις. Ο ανταγωνισμός τους όμως με τις άλλες πόλεις τους υποχρέωσε να συμφωνήσουν την υπακοή σε νόμους βασισμένους στις κοινές τους παραδόσεις. Κλείνοντας το εισαγωγικό θέμα του κεφαλαίου, βρίσκουμε στον επίλογο τη διαπίστωση ότι πολιτισμός θεωρείται οτιδήποτε παρέχεται ελεύθερα σε όλους προς την ευημερία τους και όχι σε λίγους με σκοπό την επίτευξη προσωπικών επιδιώξεων. Ο εκπολιτισμός σε τόσο μεγάλο αριθμό πληθυσμού δεν παρατηρείται πουθενά αλλού στα αρχαία χρόνια εκτός από τη δημοκρατική Αθήνα. Στις επόμενες 5-6 σελίδες του κεφαλαίου συνεχίζονται οι αναφορές αποκλειστικά στην αρχαία Ελλάδα με κυριότερο σημείο την αρχαιοελληνική φιλοσοφία. Γράφεται χαρακτηριστικά ότι η εξέλιξη της σκέψης από τους Έλληνες φιλοσόφους ήταν και η μαγιά για τα έργα των μεγάλων Γερμανών φιλοσόφων αιώνες μετά που συνέβαλαν στη δημιουργία και στην ανάπτυξη του δυτικού πολιτισμού. Οι αναφορές όμως στην αρχαία Ελλάδα και στους Έλληνες δεν περιορίζεται μόνο στα βιβλία της ιστορίας. Στα μαθηματικά επίσης περιγράφονται τα έργα των αρχαίων Ελλήνων μαθηματικών, ενώ σε ένα εναλλακτικό μάθημα για τα θρησκευτικά, για όσους δεν είναι προτεστάντες ή καθολικοί, στο μάθημα των ηθικών δηλαδή, σε μια ελεύθερη μετάφραση, διδάσκεται με τρομερά μεγάλη λεπτομέρεια το περιεχόμενο της αρχαιοελληνικής φιλοσοφίας και άλλων φιλοσοφιών άλλων πολιτισμών. Επιπλέον, από το 2016, σε 200 τουλάχιστον σχολεία της χώρας, δίνεται η δυνατότητα στους μαθητές να διδαχθούν τα αρχαία ελληνικά ως τρίτη γλώσσα εφόσον το επιθυμούν. Κάπου εδώ όμως, δηλαδή σε οτιδήποτε σχετικό με την αρχαία Ελλάδα, τελειώνουν οι αναφορές στη χώρα μας. Παρότι διδάσκονται οι μαθητές στους δύο παγκοσμίους πολέμους, η Ελλάδα απουσιάζει πλήρως από κάθε περιγραφή, εκτός από μία απλή αναφορά στα γεγονότα των Βαλκανικών πολέμων. Στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο τώρα η Ελλάδα δεν είναι η μόνη χώρα που απουσιάζει. Δεν αναφέρεται καν η εισβολή των Γερμανών ούτε στη χώρα μας ούτε σε οποιαδήποτε άλλη μη γειτονική χώρα. Άλλωστε, οι στρατιωτικές επιχειρήσεις και τα δεκάδες πεδία των μαχών αυτού του πολέμου είναι σχεδόν ανύπαρκτα.
Μάλιστα, είναι εντυπωσιακό ότι πολλοί μαθητές δεν γνωρίζουν καν πως ο γερμανικός στρατός εκείνη την εποχή είχε φτάσει ως τη σημερινή Ουκρανία, την Ελλάδα ή τη Σερβία. Και αυτές οι παραλήψεις δεν είναι ένα τυχαίο γεγονός. Και από ό,τι φαίνεται, δεν πρόκειται επίσης για απόκρυψη του σκοτεινού παρελθόντος τους, δεδομένου ότι οι Γερμανοί διδάσκονται εκτενέστατα το ναζιστικό τους παρελθόν. Απλώς το διδάσκονται υπό ένα άλλο πρίσμα. Σε αναζήτησή μου για την αιτία αυτής της έλλειψης διδασκαλίας της πολεμικής ιστορίας στη Γερμανία, βρήκα πως οι Γερμανοί το κάνουν συνειδητά για να αποφύγουν να δώσουν μια ηρωική διάσταση στη Wehrmacht λόγω των νικών που πέτυχε στο αρχικό τουλάχιστον στάδιο. Αντιθέτως, παρουσιάζονται ξεκάθαρα τα εγκλήματα των Ναζί με επισκέψεις σε στρατόπεδα συγκέντρωσης και τονίζεται διαρκώς ότι εκτός από τις γενικές καταστροφές και η ίδια η Γερμανία καταστράφηκε ολοκληρωτικά. Σε αντίθεση με αυτά όμως, η δημοκρατία της Βαϊμάρης, τουλάχιστον στην αρχή της, παρουσιάζεται με ένα θετικό πρόσημο, ως μια απόπειρα εκδημοκρατισμού της χώρας, παρότι αναφέρονται επίσης και τα πολλά προβλήματα που προέκυψαν. Επιπλέον, σαν αιτία για την καταστροφή της Γερμανίας και για τις εκατομμύρια χαμένες ζωές, δεν κατηγορούνται σε κανένα σημείο οι σύμμαχοι. Η ευθύνη ρίχνεται ολοκληρωτικά στο ναζιστικό καθεστώς, που όπως περιγράφεται ξεκίνησε ανέτεια έναν καταστροφικό πόλεμο, αλλά και στην άρνηση του Χίτλερ να λήξει τον πόλεμο παρότι δεν υπήρχε καμία πιθανότητα νίκης στον τελευταίο χρόνο του. Το εντυπωσιακό με τα σχολικά βιβλία της Γερμανίας είναι το πόσο πολύ αναφέρεται στην αρχαία Ελλάδα σε πολλούς τομείς της διδασκαλίας, περισσότερο θα λέγαμε σε κάποιες περιπτώσεις και από τα ίδια τα ελληνικά βιβλία. Ταυτόχρονα όμως είναι εξίσου σημαντικό το πόσο πολύ τα βιβλία αγνοούν την ιστορία και τη συμβολή της σύγχρονης Ελλάδας στο ευρωπαϊκό γίγνεσθε, δεδομένου μάλιστα ότι σε πολλές περιπτώσεις οι δύο χώρες ας πούμε πως συνεργάστηκαν στενά. Χαρακτηριστικό είναι, όπως διάβασα σε κάποια γερμανικά άρθρα σχετικά με το θέμα από ορισμένους ελληνικής καταγωγής συγγραφείς, ότι σχετικά με το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ακόμη και η Νέα Ζηλανδία παρουσιάζεται πολύ πιο έντονα στα γερμανικά σχολικά βιβλία από την ευρωπαϊκή και φίλη Ελλάδα.